Αλέξης Αλεξίου στην πρώτη του εμφάνιση κόντρα στην παλιά του ομάδα σκοράρει και ανοίγει το σκορ στην Τούμπα. Σοφιανόπουλος, Προτάσοφ και τώρα Χατζίδης. Η σέντρα του, η κεφαλιά και η σοφάριση για τον Ολυμπιακό από τον Σοφιανόπουλο. Η σέντρα του Χατζίδη από τα δεξιά, η κεφαλιά του Σοφιανόπουλου, το 1-1 στο 13ο λεπτό. Λιτοφτσέγκο. Πολύ ωραίο το άνοιγμα στον κενό χώρο. Ο Σάβιτσεφ χάνει τη μεγάλη ευκαιρία. Κοφίδης. Το άνοιγμα του για τον Σοβιετικό που θα στο πάρει πολύ ωραία. Θα σουτάρει, η μπάλα είναι out. Λιτοφτσέγκο. Προτάσοφ. Το 1-2 από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Προτάσοφ σε θέση βολής. Θα χάσει την ευκαιρία, θα διώξει ο Γκιτσιούδης. Προτάσοφ που επιμένει. Νέο γύρισμα. Αυτή τη φορά ο Καραγεωργίου θα απομακρύνει και τελικά το φάουλ από τον Λιτοφτσέγκο στον Αλεξίου. Θα χάσει την μπάλα. Προτάσοφ που φεύγει μπροστά. Καταδιώκεται από το Μαγδί, ο Σοβιετικός θα γυρίσει την μπάλα. Σοφιανόπουλο, άσχημα το γύρισμά του. Ο Αναστασιώδης θα διώξει κόρνερ. Ο Λιτοφτσέγκο στο κόρνερ. Τυπημένο με δύναμη, θα χάσει την μπάλα ο Γκιτσιούδης. Η μπάλα στο δοκάρι. Από κοντά το σούταρ του Σοφιανόπουλου. Και στη νέα του προβολή ο παίκτης του Ολυμπιακού θα αστοχίσει. Ο κύριος Νικάκης καλεί κοντά του τον Σάβιτσεφ μετά την υπόδειξη του επόπτη γραμμών. Και αυτή τη στιγμή αντικρίζει την κόκκινη κάρτα του κυρίου Νικάκη στο 60ο λεπτό. Ο Σάβιτσεφ που χτύπησε εκτός φάσης τον Αλεξούλη. Ο Ανασιάδης θα βγάλει τη σέντρα. Μπορμπόκης θα γυρίσει την μπάλα. Το πλασέ από κοντά και το γκολ από τον Γιώργο Σκαρτάδο. Ο ΠΑΟΚ προηγείται στο σκορ στο 68ο λεπτό. Η κόντρα, ο Σκαρτάδος σε θέση βολής, αποφεύγει και το Ράντο, πλασάρει στο κενό τέρμα το τρίτο γκολ του ΠΑΟΚ. Μετά από αυτό το λάθος της άμυνας του Ολυμπιακού, ο Σκαρτάδος βρήκε την ευκαιρία, απέφυγε το Ράντο και έκανε το 3-1. Νεντίδης θα βγάλει τη σέντρα, το σούτ του Κοφίδη και το 3-2. Ο Ολυμπιακός μειώνει σε 3-2 μετά το πλασαριστό αυτό σούτ του Σάβα Κοφίδη. Η μπάλα θα περάσει, το γύρισμα του Τσαλουχίδη, η πρώτη κεφαλιά θα διώξει ο Αλεξίου προς στιγμή. Το γύρισμα, το σούτ από κοντά, ελάχιστα out.